Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Transformers Studio Series SS33 Rampage. Αυτή είναι η Takara Tomy έκδοση, δεν είναι η Hasbro έκδοση. Τον βλέπετε εδώ πέρα σε ρομπότ μορφή. Ένα πολύ ωραίο artwork του Rampage εδώ πέρα μπροστά. Το ίδιο και στα πλάγια του κουτιού. Μου αρέσουν αυτά τα κίτρινα μάτια που έχει εδώ. Δυστυχώς τη φιγούρα δεν τα έχει, θα το δούμε και σε λίγο. Στην άλλη πλευρά πάλι θα το δούμε εδώ σε ρομπότ μορφή. Πολύ ωραία φωτογραφία του Rampage. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε τον Rampage και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το χάρτινο φόντο. Βλέπουμε τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Η φωτογραφία είναι παρμένη από την ταινία Revenge of the Fallen. Και επίσης έρχεται με τις οδηγίες του. Όλα είναι στα ιαπωνικά, επειδή αυτή η έκδοση είναι η ιαπωνική. Εδώ πέρα θα δούμε τη μεταμόρφωσή του. Και από την άλλη πλευρά θα δούμε την μορφή συνδυασμού. Ο Rampage γίνεται το αριστερό πόδι του Devastator. Αυτά με τα παρελκόμενα και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Rampage σε μπουλντόζα μορφή. Το Rampage θα το θυμάστε οι περισσότεροι με τη μάχη που έκανε με τον Bumblebee. Αυτή εδώ πέρα είναι η όχημα μορφή του. Έχει πάρα πολλές σκαλιστές λεπτομέρειες. Ασημή χρώμα εδώ μπροστά. Ασημή χρώμα εδώ στα πιστόνια. Εδώ ασημή. Ένα σκούρο μπλε χρώμα για τα τζάμια. Δείτε και την πίσω πλευρά του. Δείτε και πως είναι και από κάτω. Βλέπετε έχει τρεις ρόδες. Σε μια κανονική επιφάνεια κυλάει μια χαρά, αλλά τώρα επειδή η δικιά μου επιφάνεια είναι πολύ λία δεν κυλάει, αλλά κυλάει μια χαρά. Οι ερπίστριες δεν είναι λειτουργικές και αυτό εδώ το κομμάτι δεν κινείται, είναι στατικό. Αυτό εδώ είναι το κουμπί για να κατεβάζεις τη ρόδα προς τα κάτω. Βέβαια δείχνει λίγο άσχημα, πιστεύω ότι δεν χρειαζόταν να το βάλουν αυτό εδώ πέρα. Μπορούσες απλά να τραβάς τη ρόδα με το χέρι σου, αλλά εντάξει, οκ. Πάντως γενικά τον έχουν κάνει πολύ ωραίο. Για παιχνιδοειδής φιγούρα είναι μια χαρά. Υπάρχει και μια unofficial μεταμόρφωση που αυτά εδώ τα κομμάτια κρύβονται εδώ πέρα μέσα. Δεν θα σας τη δείξω γιατί άμα τον είχατε στα χέρια σας πραγματικά είναι πάρα πολύ εύκολο να το κάνετε. Αλλά εντάξει. Ναι, οκ. Να φέρω μέσα και για σύγκριση μεγέθους τον Human Alliance Barricade. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Να φέρω μέσα τον Revenge of the Fallen Sideways. Αυτός είναι μια Deluxe Class φιγούρα. Αυτός είναι μια Voyager Class φιγούρα. Και τέλος να φέρω και τον Studio Series Scrap Metal. Νομίζω πως δείχνουν πολύ όμορφα μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη μεταμόρφωση του Rampage. Αρχικά θα ανοίξουμε τις ερπίστριες από εδώ και θα αφαιρέσουμε αυτό εδώ το κομμάτι και θα το ανοίξουμε έτσι για να ολοκληρώσουμε τη βάση. Μετά θα κατεβάσουμε αυτό εδώ το κομμάτι προς τα κάτω, θα περιστρέψουμε αυτό εδώ προς τα πάνω, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Μετά
θα ξεκουμπώσουμε από εδώ τα χέρια του, τα φέρουμε έτσι προς τα πίσω και θα φέρουμε αυτό εδώ το κομμάτι προς τα πάνω, θα φέρουμε την ερπίστρια έτσι προς τα πάνω, θα κατεβάσουμε αυτό εδώ, θα το ξεκουμπώσουμε αυτό από εδώ, να έρθει λίγο έτσι προς τα κάτω, έτσι ακριβώς, και μετά θα ξεκουμπώσουμε αυτό εδώ το κομμάτι και θα το φέρουμε έτσι μπροστά. Και το ένα το χέρι είναι έτοιμο. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτό εδώ είναι λίγο σφιχτό. Λοιπόν, αφού το κάναμε αυτό, θα κατεβάσουμε το σώμα προς τα κάτω και θα το λυγίσουμε από αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Θα είναι κάπως έτσι. Τέλος, θα βγάλουμε αυτό το κομμάτι προς τα έξω και θα κουμπώσουμε τη βάση εδώ πέρα κάτω και νομίζω πως είμαστε έτοιμοι. Νομίζω εδώ πέρα και τη ρόδα το πατάμε αυτό προς τα κάτω για να κατέβει η ρόδα προς τα κάτω. Και αυτός είναι ο Rampage στην ρομπότ μορφή του. Επίσης κλείνουμε και αυτά εδώ τα κομμάτια. Έχει πάρα πολύ περίεργο design, είναι από τα πιο περίεργα design που έχουμε δει ποτέ. Αλλά δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει. Μου αρέσουν αυτά τα περίεργα design. Όπως βλέπετε δεν έχει τα κίτρινα μάτια που έδειχναν οι φωτογραφίες. Παρ' όλα αυτά έχουν κάποιες λεπτομέρειες το πρόσωπό του. Βλέπουμε ασημί εδώ, ασημί εδώ πέρα πάνω. Έχει και ασημί εδώ πέρα πάνω στο λαιμό. Τα πιστόνια εδώ με ασημί χρώμα. Γενικά έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Πολύ όμορφες σκάλιστες λεπτομέρειες. Βλέπετε και εδώ πέρα τις ασημί λεπτομέρειες. Δεν είναι και τέλεια η απεικόνιση του χαρακτήρα από την ταινία, αλλά για παιχνιδοειδής φιγούρα είναι πάρα πολύ καλός. Έχει και μια ιδιότητα, αυτά εδώ βγαίνουν από εδώ και τα τοποθετούμε εδώ στο χέρι του. Έχει μια τρύπα και μπορεί τώρα να πυροβολάει τους εχθρούς του. Είναι μικρά οπλάκια και μπαίνουν πάλι εδώ πέρα πίσω. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως και μπορεί να στρίψει αριστερά δεξιά. Επίσης κοιτάζει λίγο προς τα πάνω και κοιτάζει τελείως προς τα κάτω εάν χρησιμοποιήσουμε και το σύνδεσμο από το λαιμό. Τα χέρια περιστρέφονται πλήρως από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, πηγαίνουν προς τα μπροστά από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, περιστρέφονται από αυτό εδώ το σημείο. Δεν έχουμε κάποιο σύνδεσμο στον αγκώνα. Εδώ τα δάχτυλά του κινούνται μεμονωμένα και λυγίζουν και από αυτό εδώ το σημείο. Αυτό εδώ το κάτω
λυγίζει μόνο από αυτό εδώ το σημείο. Έχει περιστροφή στη μέση με ωραίο ratchet joint και λυγίζει από δύο σημεία. Ο ένας ο σύνδεσμος είναι κάτω εδώ, ωραίο ratchet joint, και ο άλλος ο σύνδεσμος είναι από εδώ πέρα πάνω. Άμα θέλετε μπορείτε να τον έχετε και έτσι, τελείως ευθεία, αλλά η official μεταμόρφωση λέει να τον έχουμε με λυγισμένο εδώ τον κορμό. Όσο εδώ για τη βάση, η βάση απλά περιστρέφεται και αυτό εδώ η ουρά, ας το πω έτσι, πάει προς τα πίσω. Εντάξει, τυπική άρθρωση έχει, δεν είναι άσχημος. Δείτε τον πως είναι για από πίσω, δεν έχει μεγάλο backpack, μια χαρά είναι. Έχει και κάτι πολύ μικρά αυτοκόλλητα εδώ, όχι μάλλον δεν είναι αυτοκόλλητα, είναι βαμμένο, λέει warning keep clear, το έχει από την άλλη πλευρά, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα, ελπίζω να τα βλέπετε, ελπίζω να φαίνονται. Κάτι επίσης που θα ήθελα να επισημάνω για την μεταμόρφωση των πίσω ροδών είναι ότι αυτό εδώ το σημείο έχει δύο πολύ μικρές τρύπες. Η πάνω η τρύπα είναι για την όχημα μορφή, η κάτω η τρύπα είναι για την ρομπότ μορφή και για την μορφή συνδυασμού, οπότε εμείς θα τα βάλουμε στην κάτω τρύπα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα τον δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, τον The Last Knight Cogman, και δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, τον The Last Knight Optimus Prime. Ο Rampage είναι μια Voyager Class φιγούρα. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Human Alliance Skids και δίπλα στον Scrapyard Optimus Prime. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε δύο Voyager Class φιγούρες, τον The Last Knight Nitro Zeus και δίπλα στον Megatron. Και τέλος, εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, τον Studio Series Scrap Metal. Αυτοί οι δύο είναι μέρος του Devastator. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση του Rampage και μετά να δούμε και την μορφή συνδυασμού.
Λοιπόν, και αυτή εδώ πέρα είναι η πόδι μορφή. Όπως είπα και πριν, γίνεται το αριστερό πόδι του Devastator. Αυτά εδώ, για να τα περιστρέψω, είναι κόλαση. Δεν ξέρω γιατί, αλλά στη δικιά μου φιγούρα είναι πάρα πολύ σφιχτά. Μπορεί να το καταλάβετε κιόλας την ώρα που το έκανα, αλλά είναι πάρα πολύ σφιχτά αυτά στο να τα περιστρέψω. Ναι, δεν βλέπω πάντως κάποιον σύνδεσμο. Μάλλον η φιγούρα θα κουμπώνει σε αυτά εδώ τα πλαστικά. Θα δούμε όταν έρθει η ώρα. Τώρα όσο για αυτό το κομμάτι, οι οδηγίες δεν λένε τι να το κάνεις, αλλά φαντάζομαι ότι θα μπορείς να το βάλεις εδώ πέρα κάτω, όπως και με την όχημα μορφή. Αλλά οκ, αυτή πάντως είναι η πόδι μορφή του Rampage. Τελικά συμπεράσματα. Ακόμη ένα Constructicon που το καλούπι του δεν έχει προβλήματα. Για παιχνιδοειδής φιγούρα είναι πολύ καλή, τον συνιστώ χωρίς δεύτερη σκέψη. Αν και δεν είναι τελείως movie accurate, η απεικόνισή του από την ταινία είναι ικανοποιητική. Οι κλειδώσεις του είναι σφιχτές, έχει τυπική άρθρωση και η μεταμόρφωση είναι εύκολη. Ελπίζω και οι επόμενες φιγούρες να έχουν παρόμοιο αποτέλεσμα. Αυτό ήταν το review μου του Studio Series Rampage. Στηρίξτε το κανάλι μου αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας ένα like στο βίντεο. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.